Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Τον πλέον διεφθαρμένο δημόσιο τομέα στην Ευρώπη των 27 έχει η Ελλάδα, σύμφωνα με την έκθεση της Διεθνούς Διαφάνειας που δημοσιοποιήθηκε σήμερα. Η Ελλάδα κατατάσσεται στο ίδιο επίπεδο με αυτό της Κολομβίας όσον αφορά τα γενικά επίπεδα διαφθοράς. Έχει τον πιο διεφθαρμένο δημόσιο τομέα ανάμεσα στις 27 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σύμφωνα με τον ετήσιο δίκτυο αντιλήψεων αναλυτών επιχειρηματιών και εμπειρογνωμόνων που δημοσίευσε την Τετάρτη η οργάνωση Διεθνής Διαφάνεια. Κατέχει την 94η θέση σε σχέση με την περσινή 80η, πέφτοντας κάτω από φτωχότερες και νεότερες δημοκρατίες όπως η Ρουμανία και η Βουλγαρία. Πρόβλημα διαφθοράς αντιμετωπίζει και η Ιταλία, που βρίσκεται στην 72η θέση. Ο πίνακας Διεθνούς Διαφάνειας βασίζεται σε στοιχεία από 13 διεθνείς οργανισμούς, ανάμεσά τους Παγκόσμια Τράπεζα, Ασιατικές και Αφρικανικές Τράπεζες και το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ. Μιλώντας στο συνέδριο του Ελληνοαμερικάνικου Επιμελητηρίου, ο Πρωθυπουργός έδωσε οριστικό τέλος στα σενάρια για φόρο 45% στα εισοδήματα πάνω από 26.000 ευρώ, λέγοντας: «Είναι έξω από τις θέσεις μου, είναι αντίθετο με τις ιδέες μου. Είμαι με τη μεσαία τάξη, όχι εναντίον της». Ενώ υποστήριξε πως όσοι έχουν εισόδημα μέχρι 25.000 ευρώ με το νέο σύστημα θα έχουν ελάφρυνση. Η 24ωρη περιφερειακή απεργία, με συμμετοχή όλων των νομών της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, θα πραγματοποιηθεί αύριο 5η 6 Δεκεμβρίου, με σημείο αιχμής το μέτρο της διαθεσιμότητας που εφαρμόζει η κυβέρνηση. Προς σκοπό αυτό, η εκτελεστική γραμματεία της ΑΔΔ Νομουροδόπης ξεκίνησε ενημέρωση των εργαζομένων στο δημόσιο τομέα, στους εργασιακούς χώρους, προκειμένου να ενημερωθούν και να συμμετάσχουν σε αυτή. Σήμερα φτάνει στην πόλη μας ο Γενικός Γραμματέας της ΑΔΔ, Ηλίας Ηλιόπουλος, ο οποίος θα έχει επαφές με τους απασχολούμενους στους χώρους εργασίας, ενώ για αύριο Πέμπτη, στην κεντρική πλατεία της Κομοτηνής, θα πραγματοποιηθεί συγκέντρωση των εργαζομένων του Δημοσίου από όλες τις περιφερειακές ενότητες. Απελευθερώνεται η καταβολή του ΕΦΑΠΑΞ για περίπου 70.000 δικαιούχους του Δημοσίου, της ΔΕΗ και του ΙΚΑ, με το συνολικό κονδύλι να αγγίζεται 1,3 δισεκατομμύρια ευρώ. Συγχρόνως, θα διατεθούν 62 εκατομμύρια ευρώ στο Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων για τη χορήγηση μερισμάτων. Το κονδύλι για την καταβολή του ΕΦΑΠΑΞ, δεδομένου της άσχημης οικονομικής κατάστασης των ασφαλιστικών ταμείων, θα προκύψει από τη δόση που αναμένεται να εκταμιευτεί στις 13 Δεκεμβρίου. Ενδεικτικό των καθυστερήσεων που παρατηρούνται είναι πως αυτή τη στιγμή η έκδοση του βοηθήματος ενδέχεται να καθυστερήσει έως και 2 χρόνια. Απρόσμενη τροπή στην υπόθεση κινητοποίηση των δονοφοδιοικητικών ενάντια στις διατάξεις του τελευταίου μνημονίου επιφύλαξαν οι εργασίες του έκτακτου συνεδρίου της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος, που πραγματοποιήθηκε τη Δευτέρα στο ξενοδοχείο Κάραβελ στην Αθήνα. Η συνοχή του αυτοδιοικητικού κινήματος δοκιμάστηκε έντονα στη διάρκεια του συνεδρίου, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί ένα πρώτο ρήγμα ανάμεσα στους δημάρχους. Χαρακτηριστικό της διάστασης απόψεων που παρατηρήθηκε είναι ότι οι δήμαρχοι δεν κατάφεραν να συμφωνήσουν στην έκδοση ενός ομόφωνου ψηφίσματος. Στην ψηφοφορία με την οποία έκλεισαν οι εργασίες του συνεδρίου, κατατέθηκαν 2 διαφορετικά ψηφίσματα, όπου επικράτησε κατά πλειοψηφία εκείνο που εισηγήθηκε η ηγεσία της ΚΕΔΕ. Οι φερόμενοι ως αντάρτες δήμαρχοι, οι οποίοι υποστήριξαν πιο δυναμικές κινητοποιήσεις, βρέθηκαν να μειοψηφούν, αλλά ενίσχυσαν το ρόλο τους. Ενδεικτικό του κλίματος που επικράτησε στη διάρκεια του συνεδρίου είναι ότι το παρόν στην ψηφοφορία έδωσε εν τέλει το 1/3 του συνολικού αριθμού των συνέδρων, με τον Δήμαρχο Κομοτηναίων Γεώργιο Πετρίδη να απέχει συνειδητά λόγω της αδυναμίας κατάθεσης κοινού ψηφίσματος. Η φετινή πρώτη γυμνασίου είναι η μοναδική τάξη από το σύνολο του σημερινού μαθητικού πληθυσμού της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, η οποία είναι πιθανό, αλλά όχι βέβαιο, να εισαχθεί στο πανεπιστήμιο με διαφορετικό σύστημα. Όλες οι άλλες τάξεις, από την τρίτη λυκείου που δίνει φέτος πανελλαδικές, μέχρι και τη β' γυμνασίου που παίρνει τη σκητάλη το 2017, θα εισαχθούν στην ανώτατη εκπαίδευση με το ισχύον σύστημα. Τη διαβεβαίωση ότι το εξεταστικό σύστημα θα παραμείνει ίδιο, τουλάχιστον μέχρι το 2017, έδωσε στη Βουλή ο Υπουργός Παιδείας Κωνσταντίνος Σαρβανιτόπουλος. Ο κ. Σαρβανιτόπουλος, σε σχετική δήλωσή του, ανέφερε: «Να υπάρξει μια ηρεμία, μια σταθερότητα, να δούμε την αλλαγή στα σχολεία και μετά να δούμε αν αυτός ο θεσμός χρειάζεται αλλαγή. Οι συνεχείς αλλαγές έχουν προξενήσει οικογένειες και έξοδα και τρέλα. Το αφήνουμε λοιπόν ως έχει». Περιορισμένης έκτασης διαμαρτυρία εξαιτίας της αύξησης του χρόνου κράτησης στους χώρους φιλοξενίας σημειώθηκε σήμερα από μη νόμιμους μετανάστες στο κέντρο φυλακίου Ορεστιάδας. Ομάδα κρατουμένων λαθρομεταναστών διαμαρτυρήθηκε έντονα για την αύξηση του χρόνου κράτησης στα κέντρα, προξενώντας μικρές ηλικές φθορές. Τελικά οι αντιδράσεις σταμάτησαν και οι μετανάστες επέστρεψαν στους γειτόνες τους μετά τις διευκρινήσεις που δόθηκαν από τον αστυνομικό διευθυντή Ορεστιάδας, Πασχάλη Σιριτούδη. Συνάντηση με τον Σεργέη Λαυρόβ είχε χθες στις Βρυξέλλες ο Δημήτρης Αβραμόπουλος, στο περιθώριο της Συνόδου των Υπουργών Εξωτερικών του ΝΑΤΟ. Η συνάντηση πραγματοποιήθηκε σε ιδιαίτερα καλό κλίμα και τέθηκαν όλα τα θέματα των διμερών σχέσεων.
Ο Δημήτρης Αβραμόπουλος τόνισε ότι η Ελλάδα στηρίζει την απλοποίηση των διαδικασιών για τη χορήγηση βίζα στους Ρώσους και την προοπτική κατάργηση της σχετικής υποχρέωσης μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ρωσίας. Ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών ευχαρίστησε τον κύριο Αβραμόπουλο για την πρόσκληση στο Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν να επισκεφθεί την Ελλάδα. Το δρόμο εξάλλου θα ανοίξει ο ίδιος με την επίσκεψή του που προγραμματίζεται στην Αθήνα τον Μάρτιο. Και τώρα μια είδηση διαφορετική από τις άλλες. Ποιος είχε την τιμητική του σε εκτενές δημοσίευμα των New York Times, η Τρόικα, ο Στουρνάρας ή έστω ο Βενιζέλος? Κανείς, ούτε καν τα ομόλογα. Την τιμητική της είχε η Μαντάμ Σούλα, σε ένα άρθρο με τίτλο «Στη χώρα με το σχέδιο διάσωσης, μια Ελληνίδα Μαντάμ σώζει μια ποδοσφαιρική ομάδα». Ο λόγος για την 67χρονη Σούλα Λευρίδου, ή αλλιώς Μαντάμ Σούλα, όπως είναι γνωστή στη Λάρισα, η οποία το τελευταίο διάστημα είναι χορηγός στη φανέλα της μικρής ερασιτεχνικής ποδοσφαιρικής ομάδας Βουκεφάλας. Ο δήμαρχος Λαρισαίων, Κώστας Τσανακούλης, απέφυγε να απαντήσει σε ερωτήσεις επί του θέματος. Η Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία της Λάρισσας ενημέρωσε τον Βουκεφάλα ότι δεν θα ανοιχτεί διαφημίσεις με την επαγγελματική ιδιότητα της κυρίας Αλευρίδου, παρότι η οίκη ανοχής είναι νόμιμη στην Ελλάδα. Ο πρόεδρος του Βουκεφάλα, Γιάννης Μπατζιόλας, χαρακτήρισε υποκρισία την απόφαση της Λαρισσαϊκής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας, δεδομένου ότι οι επαγγελματικές ποδοσφαιρικές ομάδες στην Ελλάδα επιχορηγούνται από τον ΟΠΑΠ, εταιρεία στοιχημάτων και προγνωστικών, η οποία σύντομα θα ιδιωτικοποιηθεί. Οι ποδοσφαιριστές δεν βρίσκουν τίποτα κακό στο όλο θέμα. Καταιγίδα προβλέπεται για την Κομοτηνή σήμερα τις απογευματινές και βραδινές ώρες, με τη θερμοκρασία να κυμαίνεται από 7 έως 11 βαθμούς Κελσίου και ασθενείς νοτιοδυτικούς ανέμους έντασης 3 μποφόρ. Για αύριο 5η, 6 Δεκεμβρίου, ο ουρανός θα είναι συννεφιασμένος, με τη θερμοκρασία να κυμαίνεται από 5 έως 9 βαθμούς Κελσίου και άπνοια. Τις απογευματινές και βραδινές ώρες, ο καιρός θα είναι βελτιωμένος, με τοπική συννεφιά, με τη θερμοκρασία να αγγίζει τους 5 βαθμούς Κελσίου και διατήρηση της άπνοιας. Για σήμερα στην πόλη μας διανυκτερεύει το φαρμακείο Ρωσίδη Δημητρίου στη Λεωφορείο Ηρώων 4, με τηλέφωνο επικοινωνίας το 25310 21513. Ήταν το σύντομο δελτίο ειδήσεων για τους φίλους της πατρίδας.